Αυτό το Σάββατο ιδιαιτέρως ευτυχισμένοι θα γίνουν οι μικροί μας φίλοι. Καθότι φίλοι και φίλες για πρώτη φορά σε εφημερίδα κυκλοφορεί πολυβραβευμένη παιδική σειρά που πραγματικά έχουν λατρέψει μικροί και μεγάλοι, εκατομμύρια μικροί μάλλον, αλλά και μεγάλοι, εντάξει, σε όλο τον κόσμο. Μεταγλωτισμένη στα ελληνικά και δεν είναι άλλη φυσικά από την Πέπα το γουρουνάκι. Που εμείς προσωπικά έχουμε τρυφήσει στην Πέπα εξαιτίας της Κωνσταντίνας και του Γιώργου. Ναι, ακριβώς. Έτσι, ορφανίδι, οι οποίοι παιδιά το παρακολουθούν πάντα όταν έρχονται στο σταθμό. Έχουμε μια Πέπα να παίζει σε κάποιον υπολογιστή. Έτσι. Και όπως πολύ. Πέπα, ρε παιδί μου, δηλαδή, και όχι τίποτα άλλο. Εκεί πέρα που μπαίνουν, έχει τον ίδιο το λογαριασμό μου και τώρα η αρχική σελίδα του YouTube έχει γεμίσει Πέπα. Αλήθεια. Πέπα το γουρουνάκι, ας πούμε, πώς λέγεται. Παιδιά, στην αναζήτηση. Στην αναζήτηση παντού, δηλαδή από cookies και τέτοια του YouTube έχουν παντού Πέπα το γουρουνάκι, ας πούμε. Και επειδή συνήθως κάθονται στον υπολογιστή κυρίως της Φέας, κάθε φορά δηλαδή που μπαίνω στο YouTube μου προτείνει συνέχεια Πέπα. Αυτό. Πέπα, όλη την ώρα και Μπάρμπι. Το πιο εντυπωσιακό σκηνικό πάντως ήταν όταν μπαίνω εγώ μέσα στο σταθμό, είχαν φύγει τα παιδάκια και βλέπω τη Χαρούλα Νικολαίδου, κυρίες και κύριοι, τη γνωστή Χαρούλα Νικολαίδου, να κάθεται και να βλέπει μόνη της, χωρίς κανένα παιδάκι γύρω της, Πέπα το γουρουνάκι. Πέπα το γουρουνάκι. Πρέπει για μισό λεπτό. Αν έχει τόσο μεγάλη επιτυχία, δηλαδή να το δούμε κι εμείς, να μας πείτε πώς είναι αυτό το Πέπα το γουρουνάκι. Σίγουρα δεν το βλέπεις τώρα, Τάσο. Ήθελα να έχω εικόνα του τι βλέπουν τα παιδιά, ειλικρινά σας μιλάω. Λέω κάτσε να παρακολουθήσω. Τι βλέπουν, ρε παιδί μου, τα παιδιά. Είναι τόσο τη μόδα όπως είναι και ας πούμε η Ντόρα μικρή εξερευνήτρια, κάπως έτσι. Έχει ξεπεραστεί πλέον η Ντόρα, τώρα είναι η Πέπα. Ναι.